Πιστεύεις ότι όλος αυτός ο κόσμος που έχει έρθει εδώ μπορεί να διεκδικήσει και να αλλάξει τα πράγματα? Είμαι σίγουρη και ένα θέλω να πω, ότι δεν είμαστε όχλος. Είμαστε πρόσωπο Θεού. Δεν πιστεύεις δηλαδή τον Άδωνη που λέει ούτε τον Σπύρο Γεωργιάδη, ούτε τον Βορίδη. Είμαστε ένας υπέροχος λαός. Φτάνει να συνεννοηθούμε, όπως έγινε το 40 και διώξαμε και τους Ιταλούς και τους Γερμανούς. Έτσι, αν συνεννοηθούμε, θα τους διώξουμε και τους 300 από τη Βουλή. Γιατί τα χωριά μας άδειασαν, μείνανε μόνο οι συνταξιούχοι, δουλειές δεν έχει, τα νοσοκομεία είναι χάλια, τα παιδιά μας φεύγουν έξω και τα υπόλοιπα τα σκοτώνουνε. Ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ.